Γεια σας, ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο του Pokemon Emerald, το National Challenge που κάνω. Εδώ έχω την ομάδα μου, την Perla, την εικόνα. Η εικόνα είναι το άχρηστο Pokemon που προσθέθηκε στην ομάδα μου από το δάσος της Petalburg. Αλλά έχει ωραίες κινήσεις, μπορώ να πω. Συνεχίζουμε το ταξίδι στο δάσος. Που πετυχαίνουμε είναι ένα Numel, που το οποίο θα μπορούσα κάλλιστα να είχα πετύχει πριν και να μην καταλήξω να έχω την κόνα στην ομάδα μου. Τώρα δυστυχώς λόγω του κανόνα του National Challenge δεν μπορώ να το πιάσω, οπότε θα το σκοτώσω για να πάρω λίγη εμπειρία η Perla. Όχι ότι δεν έχει αρκετή από μόνη της. Ανεβαίνει στα 13 level, πάει να γίνει ένα πολύ δυνατό Pokemon και δεν ανεβάει special attack που βλέπω. Hydro Cannon στα 13 level το Squirtle. Hydro Cannon για κίνηση του Perla θα μάθει στα 13 level. Και η Νίκη ξέρει το Frenzy Plant. Οπότε θα είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα περιπέτεια με δύο τέτοια Pokemon να ξέρουν τόσο δυνατές κινήσεις από τόσο μικρά level. Και τώρα πάω να τεινάξω τα έντομα του Backcatcher με το Hydro Cannon μου. If you take back Pokemon to school, you get to be instantly popular. Ναι, μαλάκα, αυτό θα κάνεις για να γίνεις διάσημος στο σχολείο. Θα παίζεις με τα εντομάκια σου. Δεν πρόκειται καν να έχει έντομα σε αυτή τη μάχη. Έχει Seedot. Φυσικά δεν είναι τόσο καλό όσο η Νίκη και θα σας το αποδείξω αυτή τη στιγμή. Θα στείλω την Νίκη μέσα στη μάχη να καθαρίσει. Έτσι. Ξέρει και τις κινήσεις της Νίκης, αλλά δεν νομίζω να μ' ακουμπάει γιατί εγώ είμαι πολύ δυνατός, είμαι ένας σκύφτος. Θα κάνω pin missile μέσα στη μούρη του και θα τον κερδίσω πολύ εύκολα, γιατί η Νίκη έχει πάρα πολύ καλό maximum competitive potential, απαράμιλα stats και γενικώς είναι ανίκητη και θα πάρει και level για την υπερπροσπάθεια που έκανε να κερδίσει αυτό το μεγάλο Pokemon. Wooper. Και τώρα θα τεινάξω το Wooper του Backcatcher με ένα ωραίο Frenzy Plant μέσα στη μούρη του, γιατί θέλω να τελειώνω πάντα θεματικά τις μάχες μου και το έκανα. Πολύ εύκολη μάχη και πολύ λίγο experience. Ο φίλος μου λέει δεν μπορεί να γίνει διάσημο. Εξέλιξη! Εξελίσσεται εδώ πέρα. Το Seedot θα γίνει Nuzlocke. Nuzleaf. Να επισημάνω ότι επέλεξα το Seedot γιατί το Nuzlocke Challenge βασίζεται πάνω στο Nuzleaf. Γιατί ήταν στο comic το πρώτο Pokemon που πέθανε. Και έτσι πήρε τιμητικά το όνομά του. Και έχω ένα Nuzleaf αυτή τη στιγμή. Λοιπόν. Γιατί να μην τύχω εγώ αυτό το σας παρακαλώ, δεν μπορώ, η ζωή είναι τόσο άδικη. Κατέληξα να είμαι με ένα Νάτου αντί για ένα Jolton. Επίσης το Jolton τα πάλι θηλυκό, δεν ξέρω τι γίνεται. Έχω μαγνήτη. Ήρθε η ώρα να δούμε τι Pokemon μας περιμένει. Πάμε. Έλα. Μια μάχη κοιτά, ωραία. Και είναι ένα Nidoran, εντάξει. Όχι κακό, όχι και καλό όμως. Είναι μόνο 4 level. Ας του ρίξω μια Pokéball κατευθείαν, μάλλον θα πιάσει. Λοιπόν, φυσικά και δεν θα έπιανε. Όχι, δεν το έκανα αυτό. Δεν το έκανα αυτό. Δεν το έκανα αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό που έκανε μόλις τώρα. Είναι υπερβολικά κακό. Και αυτό ακόμα χειρότερο. Λοιπόν, αυτή η μάχη δεν με παίρνει άμα δεν το πιάσω. Και πρέπει να βρω και... Τώρα μου φαίνεται ότι το National Challenge
θα δυσκολεύσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν πρόλαβα να πάω στο κομείο. Το σίγουρο είναι ότι θα χάσω τον Nidoran. Δυστυχώς, και το ήθελα στα Pokemon. Πρέπει να δω την τσάντα μου τώρα, αν έχω κάτι. Και δεν έχω τίποτα. Έχω δύο Πετσαμπέρι. Δόξα τω Θεώ, θα γλιτώσω τα Pokemon μου από Poison. Γιατί αλλιώς τα πράγματα θα ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Και είχα πει ότι τα ζωτική σημασία στα Berry, αλλά κανείς δεν με άκουσε. Και νομίζω ότι το έλεγα για πλάκα και θα συνεχίσω να πατάω check tag μου στη συνέχεια. Θα γιατρέψω και λίγο τα Pokemon μου γιατί είναι πολύ κουρασμένα στη μάχη. Δυστυχώς έχασα κι άλλο ένα Pokemon από το Root. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά. Θέλω να δω από περιέργεια τι άλλα Pokemon υπάρχουν σε αυτά εδώ τα χώρια. Και έτσι για λίγο προπόνο. Ένα Sneasel. Πολύ ωραίο Pokemon. Δυστυχώς όμως δεν έχει evolution σε αυτή την γενιά. Οπότε θα μου ήταν επίσης άκουστο. Γι' αυτό την προπονώ. Χρησιμοποίησε Viper. Θα πρέπει να το ρίξω γρήγορα γιατί δεν θέλω να ξαναπάω στο Poison. Οπότε θα του κάνω Hydro Cannon όσο ώρα μπορώ. Και όχι. Αυτό δεν είναι καλό. Όχι. Δεν μπορώ να αλλάξει τώρα. Ας ελπίσουμε στο καλύτερο. Ο τός του Pokemon δεν με βοήθησε. Μα γιατί να μην το σκοτώσει. Δύσκολα τα πράγματα και πάλι. Τα Poison Type είναι μια μεγάλη αδυναμία μου. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω την Κόνα εδώ πέρα. Με τις ψυχικές επιθέσεις δεν θα είχε πρόβλημα. Αλλά έχει μικρό level και η αλήθεια είναι πως δεν μου είναι τελείως άχρηστο στο Pokemon αυτό. Γιατί το Xatu μπορεί να εξελιχθεί σε ένα πολύ καλό Pokemon. Αναγκαστικά θα πάω μέχρι το νοσοκομείο για να γιατρέψω το Pokemon. Θα πρέπει να ελέγχω συνέχεια τη ζωή του γιατί δεν θέλω να πεθάνει. Βασικά δεν είμαι σίγουρος αν στην Pokemon Emerald τα Pokemon μπορεί να πεθάνουν από το Poison. Αλλά όπως και να έχει πρέπει να είμαι σίγουρος. Λοιπόν, θα πάρω αυτά τα Orambe που η αλήθεια είναι ότι με έχω σώσει τη ζωή. Pechaberry είναι. Δεν θα το χρησιμοποιήσω γιατί έχω φτάσει ήδη κοντά στο νοσοκομείο. Έφτασα στο νοσοκομείο μόνο με 9 ζωή. Και πάω να γιατρέψω το Pokemon γιατί αλλιώς δεν θα ήμουν πολύ καλά. Λοιπόν, ευτυχώς κατάφερα γιατί αλλιώς τα πράγματα θα ήταν πολύ δύσκολα χωρίς την Πέρλα λόγω του ότι την έχω προπονήσει ήδη αρκετά και δεν θα ήθελα να πεθάνει. Ειδικά στο πρώτο έμβλημα η trainer του Pokemon έχει. Cyril Battle. Αυτή είναι παλαιοσνομπάρα. Με έκανε τη χάρη να με πολεμήσει. Και εγώ θα της κάνω τη χάρη να της διαλύσει τα Pokemon. Λοιπόν, έχει Wailord 6 level. Πολύ λογικό. Νομίζω ότι είναι το πιο μικρό Pokemon του Generation 3 αυτή τη στιγμή εναντίον του πιο μεγάλου. Και ο Wailord η εικόνα πρέπει να χωράει στα φυσιτήρα του Wailord. Και Wailord με κάνει Stomp για κάποιο λόγο που δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, καθώς δεν έχει πόδια. Πραγματικά δεν ξέρω αν αυτά τα plants τον ακουμπάνε στην πραγματικότητα. Είναι τεράστιο Pokemon. Το καθάρισα όμως.
γιατί στα Pokemon έχει σημασία η ψυχή και όχι το μέγεθος. Γεγονός είναι αυτό. Δίτο. Θα βάλω την Πέρλα για να την κάνει transform και μετά άμα δεν το έχω σκοτώσει θα βγάλω τον Άβιο. Την νίκη δηλαδή. Θα κάνω Χτακούζα γιατί πριν το Hydro Cannon δεν μου φάνηκε πολύ καλό. Δεν μπορώ να το εμπιστευτώ ξανά. Body Slam. Δεν ξέρει transform μόνο το Τίτο. Παράξενο αυτό. Νομίζω είναι καλύτερο για μένα. Και η Πέρλα ανεβαίνει στο 14 level. Πολύ κοντά στην εξέλιξη λοιπόν. Πιστεύω θα το επιτύχει μέχρι το τέλος του πρώτου εμβλήματος. Και εδώ είναι οι διδυμούλες. Double Battle που πρωτοεμφανίστηκε στην τρίτη γενιά. Λοιπόν, Marill και Groudon. Marill και Groudon. Λογικότατα Pokemon για να έχουνε. Φοβάμαι πολύ αυτό το Groudon, είναι η αλήθεια. Δεν πιστεύω ότι θα φύγει και τα δύο Pokemon ζωντανά. Αυτό είναι τη μόνη κίνηση που έχω. Βασικά θα κάνω focus στο Groudon, γιατί πιστεύω θα είμαι πιο γρήγορος. Όχι. Δεν έπιασα το friendly plan, τώρα είμαι σε πολύ κακή θέση. Η επίθεση μου έκανε τα γελία, ευτυχώς. Όμως σε επιθέσεις νερού τώρα θα έχουν αδυναμία, οπότε θα κάνω Χτακούζα γιατί είναι δύσκολη μάχη εναντίον του Groudon. Όπως βλέπετε δεν κάνουμε καθόλου damage. Ευτυχώς κατεβάζει το accuracy. Το Marill δεν θα είναι πρόβλημα. Τώρα έπιασε κίνηση ευτυχώς. Και είναι αρκετή για να το σκοτώσει. Ένα Groudon 6 level είναι πολύ τρομακτικό. Η εικόνα παίρνει τα 7 level χαλαρά. Ξέρει ο Χτακούζα και το Marill. Είναι κοροϊδία αυτή. Αυτή η κίνηση τη βλέπω πρώτη φορά σε αυτόν τον Assault Challenge. Είναι μεγάλη κοροϊδία. Θα κάνω Hydro Cannon έτσι για το γαμότο. Που δεν έπιασε φυσικά. Το Marill τώρα θα είναι αρκετά δύσκολο. Τα Water Pulse είναι πολύ δυνατά. Ειδικά με τον ήλιο μου κάνουν τρομερό damage που είναι δύσκολο να το αντέξω. Για πολύ ακόμα. Θα ξανακάνω Frenzy Plant. Γιατί δεν έχω άλλη grass type κίνηση και αυτό είναι πολύ κακό. Θα πρέπει να πάρω σιγά σιγά κάποιες. Είναι και ζαλισμένο. Θα χτυπήσει τη μούρη του φυσικά. Γιατί είναι πιο λογική κίνηση για να κάνει ένα Pokemon που είναι ζαλισμένο. Να χτυπάει τη μούρη του. Λοιπόν. Έχει αρχίσει να με σπάει τα νεύρα αυτή η μάχη. Είναι η αλήθεια. Έπεσε το τέλος μια κίνηση είναι και ζάλισε κιόλας. Και έπιασε κι άλλη μια κίνηση. Τουλάχιστον ήξερα τον Groudon γρήγορα που είναι κάτι και κατάφερα να φύγω από τη μάχη με Nidorino. Λοιπόν, έχω ήδη μια αδυναμία στον Nidorino, οπότε στον Nidorino θα είναι ακόμα μεγαλύτερη. Ευτυχώς έχω μέσα την κόνα για να κάνει Psychic και να τον καταστρέψει με τη μία. Συγχαρητήρια, η πρώτη νίκη είναι αυτή. Και δεν θυμάμαι και στα πόδια πόσα level εξελίσσεται αυτό το παιχνίδι. Donphan, εντάξει. Πατά Pokemon πιστεύω, εύκολο να τα κερδίσω. Η Πέρλα θα νικήσει τη μάχη πολύ εύκολα. Το Donphan 6 level, δεν αποτελεί πρόβλημα. Η Πέρλα χτυπάει με το φωνικό Water Pulse που δεν ήταν τελικά το φωνικό. Και ο Donphan χτυπάει μια πολύ δυνατή κίνηση στο Sand Attack.
Και είχε επιτυχία γιατί δεν μπορούσα να κάνω το waterfall. Όπου τα πράγματα ζορίζουν γιατί κάνει σάντο, δεν πιάνει βέβαια. Ξανά waterfall. Με τη μούρη. Το Donphan είναι νεκρό. Γεια σου Donphan. Μακ. Εδώ ένα πάρτι για την κλώνα. Και τώρα θυμήθηκα ότι και στα gym οι εκπαιδευτές έχουν τυχαία Pokemon, οπότε θα είναι πάλι ένα challenge. Μακ. Psychic μες στη μούρη πάλι, πολύ κατάκι. Εντάξει. Τι να πεις. Φωνικό Psychic. Κόνακα έχει κάνει 2 one hit KO. Και πάει σε αυτό level χαλαρά. Μη σου πω 19. Actually, I show you why you're better. We are better. Λοιπόν, είσαι για τα σκατάκια να είσαι gym trainer. Και η Ροξάνη σε κατουράει κάθε μέρα. Βέβαια το Βίνος σου λέει άλλα. Και εντάξει, θα πας κάνω ένα site γιατί είναι πολύ μάγκας. Και το Βίνος σου... Όχι. Δεν τα ακούμπησε. Τώρα τι κάνει αυτό. Όχι, δεν μείνει το special defense. Εντάξει, όχι. Αλλιώς θα είχα πρόβλημα. Ένα Βίνος σε 10 level. Πιστεύω το randomizer κάνει τρομερή δουλειά. Και ευτυχώς δεν έπιασε τον Grass Pistol γιατί κάνει κάτι κακό από ό,τι θυμάμαι. Όχι ακριβώς όμως, νομίζω κινείται το Pokemon σου. Ένα critical hit μεγάλα από την κόνα και παίρνει αυτή τη δύσκολη μάχη. Τελικά δεν ήταν και τόσο άσχημο το Pokemon. Και ανεβαίνει στα 10 level, στο χαλαρό. Και μας δείχνει και το skill swap που νομίζω ανεβάζει το attack. Αλλάζει το attack με το attack του αντιπάλου. Οπότε σαν αντίπαλο που έχει το attack θα μπορώ να το κάνω αυτό. Για να το δώσω χαμηλό το δικό μου. Εδώ έχω διπλή μάχη, Πάμε. Θεέ μου. We might be in the middle of town, but so what? My rock Pokemon in mid-room, Rampage. Your rock Pokemon aren't even rock Pokemon. Για να δούμε τι Pokemon που βάλανε. Cillian... Metal. Κακό. Real κακό. Όπως είπα θα κάνω το κόλπο με το skill swap και την μίση στο Cillian. Jesus Christ, γιατί ξέρει που λες το Metal και γιατί είναι πιο γρήγορο βασικά. Αρκετά γρηγορικό να βλέπω, ξεπερνάει την νίκη και το Cillian. Το Pit Missile νομίζω δεν θα έχει να δολοφονήσει το Cillian. Βασικά θα έχει, εκτός να χτυπήσει 5 φορές που δεν χτύπησε. Τώρα πάλι βρισκόμαστε... Sharpen. Τι είναι αυτή η κίνηση? Sharpen. Attack. Καλώς. Θα προσπαθήσω να χτυπήσω με Psychic τώρα μέχρι να σκοτώσω το τέτοιο. Εντάξει, αυτό θα κάνει ελάχιστο damage. Και βαριέμαι να το βλέπω όλο. Not very effective 4 φορές και πρέπει να σκάσει 4 damage ακριβώς. Critical hit, η εικόνα φαίνεται κάνει τρομερό παιχνίδι για να μου αποδείξει ότι είναι ένα καλό Pokemon. Ακολουθεί τα βήματα της κλανιάς, αλλά ελπίζω να μην πεθάνει. Το Cillian είναι νεκρό, αλλά έχουν από 2 Pokemon ο καθένας. Dunsparce, εντάξει. Τα προβλήματα μειώνονται. Θα χτυπήσω το Dunsparce με το τέτοιο. Με την κόνα και την... Να σταμάτω να κάνει κούλεψη. Και το Metang με την νίκη. Το Psychic έκανε καλό damage. Spin Missile, αρκετό damage μπορώ να πω, δεν κάτι ικανοποιητικό, αρκεί να χτυπήσει Smog, πως δεν έπιασε. Ξέρει τις αδυναμίες μου αυτός ο Youngster. Σταμάτω να κάνει. Έχει κάνει τόσα bullet και δεν με έχει σκάσει τίποτα πραγματικά. Και με κουράζει απλώς γιατί χάνω το χρόνο μου με το animation. 11 level εικόνα. Πολύ μέτρια stats.
Και επιτέλους νίξε το μέταξι. Umbreon, εντάξει. Οι κινήσεις ψυχικές δεν μπορούν να κάνουν τίποτα στο Umbreon. Όμως οι bugs χτυπάνε επί 2 και αυτό είναι κάτι. Αλλά πάλι κάνει ελάχιστο damage. Η αλήθεια είναι ότι θέλω κι εγώ ένα... όχι, το ξέχασα. Μπράβο μεγάλη εικόνα. Πώς έζησε. Όχι, μπορεί να κάνει pursuit πάλι. Δεν μπορώ να το ρισκάρω γιατί άμα κάνει pursuit είμαι τελειωμένος. Οπότε ας ελπίσω... Ευτυχώς η νίκη κάλυψε την κόνα άριστα. Γιατί άμα πήγαινα να αλλάξω και έκανε pursuit στην κόνα θα έφτιαγε και δικό damage, οπότε δεν υπήρχε καμία περίπτωση να ζήσει. Ευτυχώς κατάφερα και έπαιξα σωστά και με λίγη τύχη χτύπησε 3 φορές το pin missing. Αλλιώς θα είχαμε μεγάλο πρόβλημα. Ροξάνη λοιπόν, φτάσαμε στην τελική μάχη. Πρώτο Pokemon αρκετά εύκολο πιστεύω. Βέβαια είναι τρίτη εξέλιξη. Δεν άσχημη κίνηση. Και δεν σκάει κακό damage. Γι' αυτό θα είμαι πιο επιφυλακτικός. Γιατί το Leaf Blade έχει και μεγάλο critical. Great. Νομίζω η back-type κίνησή μου θα το χτυπήσει καλά. Μπορείς να το χτυπήσω και με ένα άλλο sidekick, αλλά... όχι. Γιατί ξέρει Aeroblast πια ίδια. Ευτυχώς δεν έσκασε τίποτα. Για τη δύναμη της... ξέχασα ότι είναι και flying type. Λοιπόν, πιστεύω ότι ένα Aeroblast μπορώ να το αντέξω. Όμως ακόμα είμαι λίγο... Λοιπόν, ευτυχώς. Ένα jump που με έχει κάνει τόσο μεγάλη ζημιά. Και αυτό δεν το περίμενα να πω την αλήθεια. Χρειάζομαι... γιατριά. Έχει κινήσει να χτυπάνε και τα 3 μου Pokemon. Και μόλις χείλαρε και στο full ζωή του. Ξανακάνει Aeroblast. Νομίζω έσκασε λιγότερο από την προηγούμενη φορά. Θα κάνω stance score για σιγουριά. Να ελπίσω σε κάποιο Paralyze και να είμαι και πιο γρήγορος. Γιατί η ταχύτητα όσο να είναι ένα πλεονέκτημα. Βέβαια το Ancient Power δεν με βοηθάει πολύ. Και ακόμα φοβάμαι το critical. Λοιπόν, η μάχη είναι δύσκολη. Πιστεύω ότι άμα δεν έχει όμως άλλο Aeroblast δεν μπορεί να με κάνει κάτι, οπότε θα ξαναχυλάρω, γιατί είναι το τελευταίο που θα έχει. Ίσως ήταν καλύτερο να το πάει το Squirtle βέβαια. Το Paralyze δεν με βοηθάει σε τίποτα μέχρι τώρα. Ούτε τον Ancient Power. Μέτριο damage και δεν ανέβαλε και τα στατιστικά μου. Boomerang. Εντάξει. Ειλικρινά δεν περίμενα ένα jump να με κάνει την ζημιά. Σε παρακαλώ. Τόσο τείχος εδώ πέρα κατάφερε. Ακόμα περιμένω να το Paralyze κάποια βοήθεια, την οποία δεν προσφέρει. Και τώρα επίσης είμαι και χωρίς Ancient Power.
Οπότε η μάχη είναι αρκετά δύσκολη. Θα δοκιμάσω το ping missile με τη damage, αλλά το critical hit ευτυχώς μου βοήθησε. Πραγματικά θέλω να δω τι άλλα Pokemon κουβαλάει. Και Diursa. Αδύναμο Pokemon, αλλά άμα δεν γνωρίζει τις κινήσεις του, γιατί με το randomizer μπορεί να έχει κάποια πολύ δυνατή, θα είναι δύσκολο. Βέβαια το Diursa χτυπάει με physical attack. Δυστυχώς είναι φιλικό. Water Pulse δεν με ακουμπάει. Θα κάνω Kakuna να ρωτήσω ένα accuracy drop, το οποίο δεν έγινε. Spider Web που κάνει, δεν μπορώ να φύγω. Αυτό είναι πολύ κακό. Φαίνεται ότι τώρα πρέπει να βγάλω τη μάχη με το... όσο πάει χειροτερεύει. Ευτυχώς με έκανε squeeze και Water Pulse. Όχι, τόσο Παναγία. Μπράβο Πέρλα. Άμα δεν μπορώ να φύγω από τη μάχη όταν χτυπήσω τη Diursa, θα έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα. Βέβαια. Ακόμα ελπίζω σε ένα confusion το οποίο δεν έχω. Και αυτό έχει χτυπήσει πολύ εύκολα δύο confusion. Και τώρα άρχισαν τα προβλήματα. Δεν με βλέπω και πολύ καλά. Θα ήταν πολύ πιο εύκολα άμα το Diursa ήταν αρσενικό και του ήταν ένα track. Σε παρακαλώ Πέρλα, μη χτυπήσεις τον εαυτό σου. Έλα γαμώτο! Έχει κάνει τόσα Water Pulse. Έχει πιάσει δύο confusion κατευθείαν. Σε παρακαλώ, πιάσ' το ρε. Μπράβο ρε, μπράβο. Τώρα Kakuna συνέχεια. Μπράβο. Μεγάλη ανατροπή γίνεται. Χτύπα τη μούρη σου. Τελευταίο Kakuna και κερδίζει τη μάχη. Μεγάλη μάχη. Μαρίλ. Μπορώ να αλλάξω. Τα πράγματα γίνονται πολύ θετικά για μένα. Frenzy Plant στο Μαρίλ. Και τελειώνει τη μάχη. Μια μεγάλη μάχη. Κατάφερε και την κέρδισε από το πιο δύσκολο στο πιο εύκολο. Η Πέρλα πήγε να μας κάνει κάποιο κακό, αλλά ευτυχώς κατάφερα και η τύχη με βοήθησε. Και μόλις κέρδισα τη Roxanne με το jump να μου κάνει τεράστια ζημιά, τόσο που δεν περίμενα. Και το Diursa να με κάνει επίσης πολύ μεγαλύτερα από ό,τι περίμενα. Το Marill αν μου έκανε και αυτό ζημιά θα στεναχωριόμουν πάρα πολύ. Η εικόνα δεν βοήθησε τη μάχη, δεν μπορούσε να κάνει κάτι, είναι αλήθεια. Ίσως το Diursa, αλλά... Get out. Εδώ ο φίλος μου πήρε τα Devon Goods. Αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Και κάντε like, κάντε subscribe ό,τι γουστάρετε. Για likes θα το δείτε, ελπίζω να σας άρεσε. Και μέχρι την επόμενη φορά, καλά να περνάτε και καλή σας ημέρα.